Καλημέρα, καλημέρα σε αυτό το υπέροχο πολύχρωμο κτίριο, το οποίο είναι ο βουδιστικός ναός Jade Temple στην περιοχή Πουτού. Μπορείτε να έρθετε εδώ ακολουθώντας τη γραμμή 7 και κατεβαίνοντας τη στάση του μετρό Jiangsu Road, και από εκεί θα σας συμβούλευα να πάρετε ταξί, διότι το Πουτού είναι λίγο δεδαλώδες, χάνεσαι εύκολα στους δρόμους του και δεν μπορείς εύκολα να βρεις αυτόν τον ναό. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος που θα μπω σε αυτό το υπέροχο κτίριο. Λοιπόν, παιδάκια, μπήκαμε μέσα. Αυτό είναι ένα σχεδιάγραμμα, ένας χάρτης που μας δείχνει περίπου τα κτίρια. Το Heavenly King's Hall μπαίνοντας μέσα, πιο μέσα το Avalokites Vatsvara Hall, το Grand Hall και διάφορα μικρότερα hall γύρω-γύρω-γύρω. Και είναι αρκετά μεγάλος ο ναός, δεν τον περίμενα τόσο μεγάλο, η αλήθεια είναι. Και αυτό εδώ άσχετο, ναι. Και μπαίνουμε μέσα και είναι κάπως έτσι πρώτη εικόνα. Μπορώ τα όμορφα πλάνα από χρυσούς βούδες. Πάρα πολύ όμορφη αρχιτεκτονική, πραγματικά. Εντυπωσιάζει το από πίσω, το χρυσό, ε. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά, το τεράστιο. Πω, τρομακτικός αυτός εδώ. Ωραίο όμως. Μου έχει κάνει εντύπωση, παιδιά, το πόσο καλοσυντηρημένος είναι ο ναός. Φρεσκοβαμμένα τα ξύλα, βλέπετε, είναι τζιτζί. Είναι σαν να χτίστηκε σήμερα, χθες. Απίστευτο. Και αυτό μπροστά μας είναι το κύριος κτίριο του ναού, σε χρώματα κίτρινα και μαύρα, ποντική. Κόκκινες επιγραφές εκεί πάνω, κίτρινες πιο χαμηλά, πάρα πολύ ωραίο. Τριγύρω κακάσχημες κομμουνιστικές πολυκατοικίες. Και εδώ πέρα συντριβάνια με ψεύτικα νούφαρα. Έχει και μερικά αληθινά, έχει μερικά ψεύτικα, τέλος πάντων. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία, δεν το περίμενα να είναι τόσο ωραίο. Μ' άρεσε πολύ το κτίριο. Σαμανταπάντρα λέγεται αυτό το κτίριο και μαθαίνουν γραφή, κινέζικη γραφή με, πώς το λένε, αυτό το πινέλο και το μελάνι και το τεράστιο του χαρτί σαν πάπυρος, και δεν επιτρέπεται ούτε η βιντεοσκόπηση ούτε η φωτογράφηση. Jade Buddha Temple λοιπόν στο Πουτού της Σανγκάη. Για όσο στο ταξίδι δεν είναι καρποστά. Κύριος αίθουσα, κύριος Βούδας, εντυπωσιακός. Wow, υπέροχο ταβάνι, παιδιά. Το φωτιστικό αυτό, φανταστικό. Σαν να κρέμεται από τον ουρανό, η όλη κατασκευή, εντυπωσιακή. Απίστευτο. Πόσος χρυσός, Θεέ μου, αν δίνανε όλο αυτό το χρυσό για να ευνοήσουν τους φτωχούς, νομίζω η Γη θα ήταν ένας καλύτερος πλανήτης, λέμε τώρα. Σκέψεις κάνουμε. Και στην τελική προσκυνάμε το Βούδα γιατί, επειδή είναι χρυσός, δηλαδή δεν το καταλαβαίνω. Άμα ήταν ασημένιο δεν θα το προσκυνούσαμε. Χρατατατούνι, χρατατατούνι, χρατατούνι, πόσο χαριτωμένο αυτό, χρατατούνι, τάπατας, χρατατας, τράπατας. Αυτό μπροστά μας είναι το Reclining Buddha Hall και βλέπουμε τον Βούδα ο οποίος ξαπλώνει στα πλάγια σε άσπρο χρώμα, εντυπωσιακός, αρκετά. Και τώρα, αφού έκανα τη βόλτα μου στο ναό και τον εξερεύνησα καλά-καλά, ήρθα σε ένα τυχάδο στο οποίο είναι μέσα στο ναό και παραγγέλνεις με περίπου 10-11 ευρώ τσάι του βουνού. Πάρα πολύ καλό τσάι. Με αυτά τα snacks το σερβίρουν, με αυτά τα κουλουράκια. Και περιμένω να έρθει και το τσάι τώρα. Είναι πολύ ωραίος χώρος. Ναι, ήρθε και το τσάι μας, έτσι σερβιρισμένο, πάρα πολύ όμορφα. Και η βόλτα συνεχίζεται σε αυτή την πολύ παράξενη πόλη. Με τα πόδια, με τη βοήθεια αυτού του χάρτη που με έσωσε να είναι καλά, ήρθα από το Πουτού προς το κέντρο. Βρίσκομαι τώρα στο Chingan Sculpture Park, όπου βλέπουμε κάποια περίεργα μαύρα
φλιτά να τα πούμε, τα οποία περιστρέφονται κάπως με τον άνεμο. Και πάμε να μπούμε μέσα. Είμαστε πολύ κοντά στη γραμμή 2 του μετρό. Από εκεί βρίσκεται η West Nanjing Road στάση της γραμμής 2. Οπότε είμαι πολύ κοντά στο σπίτι μου ουσιαστικά. Για πάμε να εξερευνήσουμε και αυτό το παρκάκι. Τι ωραία χορεύουν οι μπαλαρίνες. Αυτό τσιφτετέλι κινέζικο δεν ακούγεται. Ωραία το χορεύουν οι κυριούλες. Τέλεια. Μιλάμε για χορογραφία, όχι αστεία. Παιδιά, τουρκική χορογραφία, τουρκικό τραγούδι ακούγαν οι κυριούλες. Πολύ πετυχημένο, έτσι. Ένα πουλάκι πάνω σε 4 μιλαράκια. Τέλειο. Εδώ πέρα υπάρχει και ένα μουσείο τέχνης, το οποίο είναι αρκετά ακριβό, 90 yuan. Δεν θα το κάνω σήμερα, παιδιά, θα το κάνω άλλη μέρα. Πάντως είναι πολύ όμορφο κτίριο, φαίνεται ωραίο, ενδιαφέρον. Αυτό είναι το Natural History Museum. Δεν ξέρω γιατί η πινακίδα στο πάγκο των εισιτήριων έλεγε Art Museum. Τέλος πάντων, και είναι αυτή, ό,τι θέλουν γράφουν. Κοιτάξτε και αυτό το περίεργο. Ωραίο συντριβανάκι αυτό, αλλά λίγο βρώμικο. Και κοιτάξτε τις γλυπτές αγελαδίτσες οι οποίες κάθονται εκεί. Και αυτά τα κόκκινα, τι περίεργα. Τι άλλα περίεργα πράγματα θα δούμε στην Κίνα, πείτε μου. Φτιάξανε από ξύλα, τα καρφώσανε με καρφιά, τα βάψανε κόκκινα και φτιάξανε αυτό το γλυπτό. Πολύ περίεργο, έτσι. Και μία γωνίτσα αρκετά ζεν του πάρκου με πολύ όμορφα νεράκια. Έχει και τεχνητούς υδρατμούς εκεί πέρα στη γωνία. Τέλεια. Έχει πετρούλες, λες και είναι παραλία, απίστευτο. Τέλειο. Ένας πολύ καλός τραγουδιστής της όπερας κάνει την εξάσκησή του εδώ. Και αυτό εντυπωσιακό το γλυπτό, παιδιά, πάρα πολύ ωραίο, αν και έχει σκουριάσει λίγο το καημένο, αλλά εντάξει είναι ωραίο. Και αυτό εντυπωσιακό είναι σαν μια δισκομπάλα με τρύπες, ας πούμε. Πάρα πολύ ωραίο. Για να μπούμε και μέσα. Χρότατος. Wow. Έχει τρύπα στην οροφή. Τέλειο. Χρότατα πατούλης, χρότατας γαστούλης, χρότατας, χρότατας, τρατατας, χρότατα πατούλης και τώρα τρώμε μια τούμπαλη. Χρότατας, τόματας, ταχαστάς. Wow. Και αυτό το γλυπτό με εντυπωσίασε, παιδιά, είναι το έργο του David Hind από Canada, Recycled Metal, και λέγεται το έργο Sisters. Πάρα πολύ ωραίο, εντυπωσιακό. Πω ένα τέλειο γατούνι που βρήκα εδώ, χαδιάρικο και ήμερο. Και πολύ όμορφο τυγράκι. Ναι. Χρουχουρίζεις, ναι. Χρωτατούντα, χρωτατούντα, είσαι τέλεια χρωτατάς. Ναι. Τέλεια είσαι, είσαι τέλεια. Σ' αγαπώ. Ναι, σ' αγαπώ.
Κάτσε να κλείσω την κάμερα. Καλημέρα, καλημέρα. Νιχάο, νιχάο, νιχάο. Λοιπόν, σήμερα είναι Σάββατο, 22 Ιουνίου. Τον τρώμε και αυτό το μήνα σιγά σιγά και βρισκόμαστε σε μια πολύ περίεργη περιοχή. Μια πόλη 20 χιλιόμετρα από τη Σαγκάη, στον τερματισμό της γραμμής 11 του μετρό, North Jiading, έτσι λέγεται. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει να μας επιδείξει αυτή η πόλη. Πώς το λένε το ποταμό? Jiading Cheng River. Και το διασχίζουμε με αυτή τη γέφυρα τώρα και μπαίνουμε στο κέντρο της πόλης για σιγά. Πω, από τι άσχημες πολυκατοικίες, Χριστέ μου. Φτάσαμε στο κέντρο, περνούσα λίγο τώρα, έτρωγα ένα ζελεδάκι. Ζελεδάκι με γεύση μήλο. Έχει διάφορα μαγαζιά εδώ πέρα. Α, θέλω να πω να ζυγιστώ, παιδιά. Μισό λίγο. Σοκ και δέος. Ζυγίστηκα εδώ στην North Jiading και είμαι 82 κιλά. Εντάξει, ήξερα ότι έχω παχύνει λίγο. Φαίνεται άλλωστε. 82 κιλά. Θέλω να χάσω 3 κιλά να φτάσω στο ύψος μου. Είναι 79. Θεωρούμε υπέρβαρος τώρα. Λοιπόν, έχουμε πάρει το δρόμο με κατεύθυνση προς την Φαχούα Παγόδα και τον ναό του Κομφούκιου και υπάρχει επίσης και το μουσείο Παμπού. Πάμε να τα εξερευνήσουμε όλα αυτά. Νομίζω βρήκαμε την παλιά πόλη. Παιδιά, αυτή είναι η παλιά πόλη της Ζιαντή, η οποία αλλιώς ονομάζεται Τζοουσιάο. Τζοουσιάο είναι μια γραφική περιοχή, είναι ένας παλιός πολιτισμός, παλιά αρχιτεκτονική παραδοσιακή. Εδώ πέρα μπορούμε να βρούμε τον ναό του Κομφούκιου και την παγόδα Φαχούα. Επίσης μπορούμε να δούμε που κατασκευάστηκαν συγγνώμη από τη δυναστεία Σονγκ. Επίσης μπορούμε να δούμε κήπους στο στυλ Μινγκ, όπως το πάρκο Χουιλονγκτάν και τον κήπο Κιουσία, την Art Academy Λου Γιανσχάου και επίσης μπορούμε να δοκιμάσουμε, λέει, το μουσείο Μπαμπού και να δοκιμάσουμε διάφορες τοπικές λειτουργίες. Για πάμε! Πρώτες εικόνες, κανάλια με παλιά σπίτια, πέτρινα δρομάκια, πλακόστρωτα, πάρα πολύ όμορφα και συνεχίζουμε. Πώς τα χτίσαν τα σπίτια τους παιδιά μέσα στο κανάλι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Με το που μπαίνετε στην πόλη δεν θα χάσετε πολύ χρόνο περπατώντας, είναι πάρα πολύ μικρό το κέντρο της παλιάς πόλης. Κατευθείαν θα βρεθείτε σε αυτό το γεφυράκι και τη Φαχούα Παγόδα, την οποία πάμε να εξερευνήσουμε από κοντά, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακή. Η παγόδα αυτή, παιδιά, η οποία φαίνεται κάπως από πίσω μου, σκοτεινή είναι εμένα, αλλά φαίνεται, χτίστηκε το 1202 και είναι ένα από τα πιο σημαντικά αξιοθέατα όλης της Σαγκάη. Ας πάμε λίγο πιο μπροστά για να τη δούμε καλύτερα. Έχει αρκετά μεγάλο ύψος, ελεύθερη είσοδος και μπροστά ακριβώς από την παγόδα υπάρχει αυτή η θέα στο γεφυράκι και στο κανάλι της Jiading. Πολύ όμορφα. Τέλεια. Αυτή η έκθεση δίπλα στην παγόδα έχει ελεύθερη είσοδο και είναι αφιερωμένη στον Wellington Koo 1888 με 1985. Όταν γεννήθηκα πέθανε αυτός. Αυτός ήταν ένας διπλωμάτης ο οποίος, λέει, γεννήθηκε στη Jiading της Σανγχάη και υποστήριξε τα δικαιώματα, τα συμφέροντα της Κίνας. Ήταν ένας πατριώτης. Είχε πει για πρώτη φορά ένα μεγάλο όχι στις βλέψεις της Αμερικής, αλλά κάποια στιγμή είπε και ένα μεγάλο ναι, το οποίο άλλαξε το δρόμο και τη ρότα της κινέζικης ιστορίας στο παγκόσμιο χάρτη. Αυτή είναι η επίσημη διπλωματική στολή του Wellington. Πέθανε σε ηλικία 98 ετών και έζησε μια ζωή παραμυθένια μέσα σε πρέσβεις, με ταξίδια στο εξωτερικό, έζησε πολλά χρόνια στη Νέα Υόρκη, γιορτές, δεξιώσεις κτλ. Κτλ. Λεφτά πολλά, μπορείτε να τα φανταστείτε όλα αυτά. Κοιτάζεσαι και τα χρονάκια του, οπότε μια χαρά παπούλης στην έση τη ζούλα του. Εμείς να δούμε τι θα κάνουμε. Συνεχίζουμε. Και άλλη μια έκθεση αφιερωμένη στον Χου Τζουέν 1895 με 1989, μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος, ο οποίος, λέει, ενίσχυσε πολύ τη βιομηχανική ανάπτυξη της Κίνας. Και τώρα παίρνουμε το δρόμο για το Χουιλόνγκτον Πάρκ και το Ναό του Κομφούκιου, ένα πολύ ωραίο μέρος. Έχω το ένστικτο ότι θα συναντήσουμε μπροστά μας και έχει παντού αυτές τις όμορφες ορτασίες και μ' αρέσει πάρα πολύ. Ένα τέλειος γατούλης, τι, ναι, έλα, τι έγινε, παιδιά, το ζώο είναι φοβισμένο,
Τι σου συνέβη? Τι σου συνέβη? Μίλησέ μου. Μίλησέ μου, άνοιξέ μου την καρδούλα σου. Σε εγκατέλειψαν? Αχ παιδιά, το ζώο αυτό πρέπει να το εγκατέλειψαν. Πρέπει να, να ήταν σε σπίτι και να το εγκατέλειψαν. Τι είναι? Τι είναι εσύ? Ποιος σε άφησε εδώ πέρα? Ποιος παιδί μου σε άφησε? Ναι. Κρίμα ρε παιδιά να εγκαταλείπουν τα ζώα. Κοιτάξτε τι φοβισμένο είναι. Λοιπόν, μπήκαμε στο πάρκο. Έχει αυτή την υπέροχη λινούλα. Και εγώ νιώθω πολύ όμορφο με τον εαυτό μου, γιατί έκανα αυτό που έπρεπε. Το γατάκι αυτό φαινόταν ότι ήταν από σπίτι, διότι ήταν πολύ φιλικό με τους ανθρώπους. Είχε λουράκι με καμπανάκι στο λαιμό του. Και επίσης με το που με είδε άρχισε να τσιρίζει. Δεν ήταν το χαριτωμένο το ουλιαχτό της γάτας, ήταν το ουλιαχτό που ζητούσε βοήθεια. Το κατάλαβα εγώ ότι το ζώο πεινούσε, είδα και την κοιλιά του που είχε μπει μέσα. Οπότε πήγα σε ένα σούπερ μάρκετ και της αγόρασα 3 λουκάνικα τεράστια και θεωρώ ότι ίσως να της έσωσα τη ζωή, ώστε είτε να έρθουν τα αφεντικά της να τη βρούνε, είτε να έχει πιο πολύ χρόνο να επιβιώσει το ζώο. Αγαπώ γάτες, δεν μπορώ να βλέπω γάτες να υποφέρουν, πραγματικά. Δεν έχει είσοδο και τώρα μπαίνουμε στο ναό του Κονφούκιου και με το που μπαίνουμε μας περιμένουν αυτά τα 3 γεφυράκια. 3 γεφυράκια απανωτά το ένα μετά το άλλο. Πάρα πολύ όμορφα. Αυτές οι επιγραφές στέκονται πάνω σε χελώνες. Και εκεί, τι αστείο. Ω, τέλεια. Αυτός ο ναός μου θυμίζει λίγο βουδιστικό ναό Ιαπωνίας, δεν ξέρω γιατί. Ίσως επειδή έχει αυτά τα κόκκινα τα χρώματα. Και μπαίνοντας είναι κάπως έτσι, παιδάκια. Τέλεια. Αυτός πρέπει να είναι ο Κονφούκιος τώρα, διότι μιλάμε για κονφουκιανικό ναό, πολύ πιο λιτός και με πολύ πιο λίγα χρώματα και στολίδια σε σχέση με τους βουδιστικούς. Και τώρα βρισκόμαστε σε μια έκθεση γύρω από το ναό, η οποία μας πηγαίνει πίσω στην εποχή των δυναστείων, με φωτογραφίες από την παλιά εποχή και πάρα πολύ ωραία εκθέματα, τα περισσότερα στην κινέζικη γλώσσα, δυστυχώς δεν τα καταλαβαίνεις όλα. Αλλά μόνο που χαζεύεις αυτά τα πρόσωπα και αυτές τις στολές, αρκεί για να χαθείς στο χρόνο και στην ιστορία της Κίνας. Αυτός είναι ο Τζενκ Κόγκ. Μιλάμε για τη δυναστεία Σόγκ 1057. Τέλος ήταν ο ναός του Κονφούκιου και συνεχίζουμε τώρα προς το πάρκο. Εδώ βλέπω και κάτι βαρκούλες. Οπότε μάλλον μπορείς να νοικιάσεις βαρκούλα σε αυτές τις λιμνούλες. Ωραία. 5 Ιωάννη πληρώσαμε περίπου 1 ευρώ για το Hui Long Pool Park. Είναι ένα πάρκο το οποίο δημιουργήθηκε από την δυναστεία Ming το 1588. Άνοιξε ξανά στα τελευταία, στη δική μας εποχή, το 1979. Και περιέχει μια υπέροχη λιμνούλα και διάφορα όμορφα κτίρια. Πάμε να τα δούμε από κοντά. Μπαίνοντας βλέπουμε αυτή την υπέροχη γαλήνια εικόνα. Ένα πάρα πολύ ωραίο παγκάκι, εδώ πέρα σε μια πολύ όμορφη ταράτσα με αρκετά χρυσά. Αυτά τα δύο αγάλματα μ' άρεσαν αρκετά, ο καιρός έχει δροσίσει, φυσικά έχει τρελή δροσία εδώ μέσα έτσι με τόσα δέντρα. Το καπέλο έχει μπει μέσα στη τσάντα ήδη και τώρα πάμε να δούμε την λιμνούλα. Α, αυτή είναι η λιμνούλα που είχα δει, ναι, είναι η ίδια που είχα δει από την άλλη πλευρά όταν επισκέφτηκα το ναό του Κονφούκιου. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Ανέβηκα σε αυτό το κτηριάκι, το οποίο ήταν έτσι σαν παγόδα και έχουμε αυτή τη θέα την υπέροχη στο πάρκο γύρω γύρω και στο καταπράσινο το δάσος, βλέπετε πως είναι. Από μέσα το κτίριο είναι κάπως έτσι. Παιδιά, μέχρι στιγμής μου αρέσει πάρα πολύ η GIDIC, δεν το περίμενα, είναι πάρα πολύ πράσινα, πολύ χαλαρωτικά με τα κανάλια και τα νερά, έτσι είναι πολύ ζένη φάση. Είναι μια χαλαρωτική απόδραση θα έλεγα, η GIDIC. Μπράβο. Να, εκεί πάνω βρισκόμασταν τώρα και τώρα είμαστε σε ένα άλλο γεφυράκι, γεμάτο γεφυράκια, για να ανεβούμε σε αυτό το λόφο να δούμε πού βγάζει. Λαχάνια, σαν ανεβήκαμε τα σκαλιά, περάσαμε κάτω από τεχνητές πηγές και βγήκαμε σε αυτό εδώ το κτίριο. Έχει κάτι χαρακτήρες εδώ στα κινέζικα, που πραγματικά δεν ξέρω τι εννοούνε. Έχω λαχανιάσει λίγο. Υπέροχη θέα στο καταπράσινο πάρκο. Τριγύρω.
Πάρα πολύ όμορφα. Α, μ' αρέσει. Μ' αρέσει που έχει μικρά πυργάκια από τα οποία μπορείς να ανέβεις και να χαζέψεις τη ζούγκλα από ψηλά. Και μέσα έχει αυτό το κτίριο. Νιχάω. Σε καμπάνα καταλήγει όλο αυτό. Τώρα κατάλαβα, ήταν ένα τεράστιο καμπαναριό με κινέζικους χαρακτήρες πάνω. Με αυτά τα λιονταράκια εδώ δεν ξέρω τι είναι. Περίεργα πολύ. Άμαξες. Περίεργο μέρος. Ναι, και τώρα βρεθήκαμε κάπως στο κέντρο αυτής της λιμνούλας. Εκεί απέναντι ήταν ο ναός του Κονφούκιου. Από εκεί ξεκίνησε η περιπλάνηση σε αυτή την περιοχή. Εδώ πέρα είναι το κτηριάκι που ανεβήκαμε. Εδώ πάνω ήταν το άλλο κτηριάκι που ανεβήκαμε. Και από εδώ πίσω μπορείς να νοικιάσεις βαρκούλες. Βέβαια μου φαίνονται λίγο παμπάλες αυτές οι βαρκούλες. Εγώ δεν θα τις εμπιστευόμουν. Λίγο καημενούλες φαίνονται. Και φοράνε και σωσίβια. Εντάξει, αυτό για λόγους ασφαλείας. Αυτό το παλικάρι εκεί απέναντι το ζηλεύω. Αυτό το ζευγάρι στη βάρκα δεν το ζηλεύω, γιατί η βάρκα είναι Παναγία βοήθα. Επιστρέψαμε ξανά στα κανάλια της παλιάς πόλης, στην παγόδα Φαχούα και στα όμορφα γεφυράκια. Παιδιά, πολύ με άρεσε έτσι η Αντίγκ. Κοιτάξτε τι τέλεια που είναι. Τώρα βρισκόμαστε στην τουριστική περατζάδα. Γίνεται χαμός εδώ πέρα από μαγαζάκια που πουλάνε διάφορα. Ωραία είναι, πολύ φασαρία βέβαια. Κοιτάξτε κάτι τέλειες πάστες, παιδιά, που έχει αυτό το ζαχαροπλαστείο. Αυτή μου έκανε εντύπωση με τα κουτάλια. Τρώγονται και τα κουτάλια, άραγε. Όλες είναι κόλαση. Γιατί αυτή με το πράσινο το... πώς λέγεται αυτό, το σκουτάλι. Θέλω να φάω γλυκό τώρα. Έφαγα μια παστούλα, παιδιά, δεν κρατήθηκα. Αν και η εικόνα δεν ήταν τόσο. Η εικόνα μάλλον ήταν πολύ καλύτερη από τη γεύση. Η γεύση ήταν υποδιέστερη της εικόνας. Αλλά εντάξει, μου φύγε περιέργεια τουλάχιστον. Xiuxia Garden, Xiuxia που αλλιώς. Χτίστηκαν, λέει, το 1502. Μετρούν 500 χρόνια ιστορίας αυτή η κήπη, παιδιά. Και είναι, λέει, διάσημη κλασική κήπη βόρεια του ποταμού Yangtze. Είναι κάπως έτσι. Πληρώσαμε 10 yuan για να μπούμε, περίπου 1,5 ευρώ. Και πάμε να χαζέψουμε. Νομίζω ότι μας υποδέχεται ένας κομφουκιανικός ναός πάλι. Έχω μάθει το στυλ του στο αρχιτεκτονικό. Είναι χαρακτηριστικό. Αρκετά γκρίζο. Μυρίζει λιβάνι. Το οποίο καίει εκεί πέρα. Και είναι αρκετά μυστηριώδες, θα λέγαμε. Κόκκινο εδώ, δεν έχω ιδέα τι είναι. Τέλος πάντων, να συνεχίζουμε. Κίνα είναι αυτή. Χώρα της εκεντρικότητας. Είναι μια χώρα εκεντρική, παιδιά, η Κίνα. Πάρα πολύ. Και στο βάθος αντικρίζουμε αυτές τις... τι είναι αυτές καλέ, τρεις νύφες με ροζ πέπλα. Αυτό το πάρκο έχει απίστευτη ησυχία. Πάρα πολύ πράσινο, πάρα πολλά κτίρια. Και οι πρώτες εικόνες μου αρέσουν αρκετά. Τι είναι αυτό το τρίγωνο, ρόμβος, πώς το λένε αυτό το σχήμα. Και κοιτάξτε εδώ, το νερό περνάει κάτω από τον τοίχο. Και άλλα κτίρια, περίεργα. Το κλασικό στυλ αρχιτεκτονικής, έτσι με τα ξύλινα έπιπλα. Τι ωραίο αυτό. Και δίπλα έχει δάσος μπαμπού. Τέλεια. Έχεις και μια αίσθηση κατάληψης σε αυτούς τους κήπους, γιατί είναι σαν τους Γιούγιουάν, ας πούμε, αλλά χωρίς φωτισμό. Βλέπω ότι οι λάμπες όλες είναι σβηστές. Πολύ πιο σκοτεινή κήπη, πιο ήρεμη βέβαια, με πολύ λιγότερους τουρίστες. Καλό αυτό. Μας χωμυρίζει λουλούδια, είναι τέλεια. Μπα, πώς το πάθανε εδώ, ρίξανε λίγο φωτισμό, δεν τσιγκουνεύτηκαν το ηλεκτρικό ρεύμα. Συνεχίζουμε, οι εικόνες μπροστά μας είναι τέλειες, νούφαρα ανθισμένα, τα αγαπημένα μου, τα νούφαρα. Και τώρα βλέπουμε και ένα άλλο υπέροχο κτίριο. Γρηγόρη, νούφαρα! Εν τω μεταξύ κάτι κάνει μπλουμ μπλουμ συνέχεια μέσα στο νερό, βγήκαν σκαρχαρίες. Και αυτή μια πολύ όμορφη γωνία του πάρκου
Και μια γατούλα καχύποπτη. Τρόμαξε, παιδιά. Τι τρομάς μπορεί, εγώ αγαπώ τις γάτες. Έσωσα μια γάτα από... από πείνα σήμερα. Καημενούλα. Αχ, παιδιά, τι ωραίο πάρκο. Πάρα πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ χαλαρωτικό. Και μου σκομυρίζει με λουλούδια. Είναι τέλειο. Κοιτάξτε εδώ το γυφεράκι με τα μπαμπού. Ναι, είναι τέλεια. Ψυχαλίζει στο υπέροχο πάρκο Σιουζιάπου. Νιχάο, νιχάο, νιχάο. Λοιπόν, έχουμε πάρει τη γραμμή 9 του μετρό και έχουμε έρθει σε μια περιοχή που λέγεται Τιανζιφέγ. Βασικά δεν λέγεται η περιοχή Τιανζιφέγ. Τιανζιφέγ λέγεται αυτό το σύμπλεγμα των κτίριων και των μαγαζιών που είναι παλιά κτίρια της δεκαετίας του 20 που τα έχουν αναπαλαιώσει και τα έχουν διαμορφώσει σε μια υπέροχη τουριστικότατη περιοχή. Μπορούμε να δούμε σε αυτό το χάρτη τι γίνεται εδώ μέσα. Γίνεται ένας χαμός, έχουμε πολλά να εξερευνήσουμε. Η στάση του μετρό που πήραμε για να έρθουμε εδώ λέγεται Νταπουτσιάο. Νταπουτσιάο. Αυτό που ακούσατε. Ήρθαμε λοιπόν στη στάση του μετρό Νταπουτσιάο. Ωραίο το Νταπουτσιάο, ε! Θα έλεγε κανείς, παιδιά, ότι η Τιανζιφέγ, πώς λέγεται αυτή η περιοχή εδώ, είναι το μοναστηράκι της Σαγκάη. Και για μια κυριακάτικη βόλτα είναι ότι πρέπει. Έχει πάφτινο φαγητό με 20-30 Ιουάν, 2-3 ευρώ και μια τεράστια υπαίθρια αγορά. Γίνεται χαμούλης, είναι και Κυριακή, έχει ωραίο καιρό, οπότε καταλαβαίνετε. Τι είναι αυτά τα περίεργα. Είναι διάφορα σχήματα και χρώματα. Παγώσιμα είναι, αλλά τι είναι, δεν ξέρω. Ο χαμός και ο πανικός γίνεται εδώ πέρα στη Super Fries, παιδιά, που είναι ουσιαστικά τηγανιτές πατάτες με διάφορες σως από πάνω. Και τώρα μπήκαμε σε ένα μαγαζάκι με ζαχαρωτά, παιδάκια, το οποίο έχει τέλεια ζαχαρωτά. Μυρίζουν και τέλεια. Και εδώ πέρα σου δείχνουν πώς φτιάχνονται, πώς παρασκευάζονται τα ζαχαρωτά. Βλέπουμε διάφορα χρωματάκια, ωραία. Μάλιστα. Κοιτάξτε αυτά τα πολύ αστεία μαγνητάκια για το ψυγείο, παιδιά. Είναι πολύχρωμα. I love Shanghai. Κάποτε έκανα συλλογή από μαγνητάκια, θυμάμαι. Όπου πήγαινα στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό έπαιρνα και ένα μαγνητάκι. Αλλά πολύ γρήγορα την εγκατέλειψα αυτή τη συλλογή. Η Πουντόγκ εδώ, η γειτονιά μου. Η γειτονιά μου σε μαγνητάκι. Και μπαράκι, παρακαλώ, για να πάρεις τα σπινάκια σου, τα ποτάκια σου, να φτιαχτείς, να κάνεις κεφάλι, να θα τα αγοράσεις όλα μετά εδώ. Α, κοιτάξτε στο χαντί. Hello. Ah, very, it looks good. Παιδάκια, είναι τέλειο εδώ πέρα. Φαντάζομαι νύχτα να έρθεις να πιεις ένα ποτό. Πρέπει να είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει πάρα πολλές μπειραρίες, μπαράκια. Τώρα ήρθα στο στενό με τα νυχτομάγαζα να πούμε. Το Blan Bunny. Είναι αυτό το κουνελάκι εδώ, δεν ξέρω τι είναι ακριβώς. Και ήταν μια κοπέλα που φουλούσε κάτι παγωτάκι, κάτι γλυκά έτσι φάνταστα και μου λέει 5.000 θερμίδια στο ένα. Και μου λέει πάρε γλυκό, της λέω I want to go to the beach, I want to be fat, fit. If I eat this, I will be fat. Μπήκα και σε ένα μαγαζάκι και δοκίμασα και όλα τα κρύα τσάγια με φράουλα, με καρύδα, με blueberry, ξέρω εγώ, πορτοκάλι. Προσπαθούσε η κοπέλα να πουλήσει, αλλά για ένα κουτάκι τόσο τσάι, 40-50 yuan, 6-7 ευρώ. Όχι, παιδιά, είπαμε. Και τώρα, αχ, τι τέλειο αυτό το δρομάκι, παιδιά. Πόσο φανταστικά είναι. Καλά, μ' άρεσε πολύ αυτή η γειτονιά, δεν ξέρω, νομίζω θα ξανάρθω. Ωραίο πλάνο αυτό, με τα κόκκινα φαναράκια, τέλεια. Βγήκε και ο ήλιος τώρα, καλοκαίρι, full ζέστη. Κοιτάξτε κάτι. Cheers, έχουμε την πύρα εδώ πέρα και ξαφνικά που μας δεν θες να πιες, δεν γουστάζει, παιδί, χάσκει. Χακ! Αλλά δεν γίνεται! Πώς σας φαίνομαι? Έχει ολόκληρη ποικιλία εδώ από αυτάκια. Τέλειο. Αυτό έχει πολύ πλάκα. Το αγαπώ. Θέλω να το αγοράσω. Το ίδιο μοντέλο, παιδιά, βγαίνει και σε μεγάλο. Το αγαπώ. Είναι φάτσας, δεν υπάρχει. Χρώτο τόσο. Κοιτάξτε δύο γατούλα, παιδιά. Κοιτάξτε φάτσα. Τόσο χαρατωμένη.
Thank you. Hello. Και τώρα πήρα να δοκιμάσω κάτι πάρα πολύ υγιεινό. Τερα! Πατάτες τηγανιτές με κέτσαπ. Τις πουλούσα παντού, ρε παιδιά, και ήθελα να δω τι πατάτες είναι αυτές. Δηλαδή, περιέργεια είχα. Για να δούμε. Βασικά θα μου πέσουν τώρα έτσι. Κοιτάξτε. Μμμ! Ωραίες είναι. Πολύ λάδι. Παρήνω δέντρο. Λοιπόν, παιδάκι, αυτό το μαγαζί λέγεται Honeydoll και ουσιαστικά δίνεις τη φωτογραφία σου και σε κάνουν κούκλα. Δίνεις τη φωτογραφία σου, τις φωτογραφίες σου και σε κάνουν κούκλες. Τέλειο. Μέριλιν Μονρό εδώ. Διάφορες προσωπικότητες. Ναι, εδώ κοίταξε αυτός ο κυριούλης. Έτσι είναι στην πραγματικότητα, έτσι είναι ως κούκλα. Τέλειος. Αυτή η κόκκινη επιγραφή εκεί πάνω, παιδιά, διαφημίζει το εξής περίεργο πράγμα. Ear Cleaning and Relaxing Cultural Experience Museum. Δηλαδή, τι καταλαβαίνω εγώ. Έχει και μια εικόνα εδώ, ένας τύπου που του καθαρίζει τα αυτή η γιατρός. Πηγαίνεις εκεί πέρα, σου καθαρίζουν τα αυτή, βγάζουν τη μάκα που έχει μείνει μέσα και μετά έχεις και μια πολιτιστική εμπειρία. Τώρα, πώς συνδυάζεται το καθάρισμα της μάκας στα αυτή με την πολιτιστική εμπειρία, αυτό δεν το κατάλαβα. Αλλά λογικά είναι μια εμπειρία να σου βγάζουν τη μάκα από τα αυτή, δεν ξέρω. Τώρα, περπατήσαμε αρκετά από εκεί που ήμασταν και βγήκαμε στην οδό Fujin, απέναντι από το Fujin Park, βρεθήκαμε σε αυτή τη γειτονιά. Είναι ένα σύμπλεγμα παλιών κτιρίων που έχουν αναπαλαιωθεί και είναι μόδα αυτό στη Σαγκάη, δηλαδή παίρνουν παλιές γειτονιές, τις αναπαλαιώνουν και τις μετατρέπουν σε αγορές, όπου ο κόσμος πάει, περπατάει, ψωνίζει, τρώει, πίνει καφέ αναλόγως και δίνουν νέα πνοή στην πόλη, στα παλιά κτίρια της πόλης, στα παλιά τα άχαρα, τα άσχημα τα κτίρια της πόλης, δίνουν μια καινούργια πνοή αυτό το πράγμα. Τώρα περπατάμε μέσα σε αυτή τη γειτονιά, η οποία έχει ενδιαφέρουσα αρχιτεκτονική, όπως μπορούμε να δούμε και μπροστά μας. Και κάποια malls καινούργια έχουν γίνει, συντριβάνει, εντάξει. Εδώ βλέπουμε κοσμήματα και διάφορα κουτάλια και πυρούνια, χρυσάκια, σημαίνια. Και τώρα βλέπουμε σε αυτό το σημείο το γυάλινο κτίριο μπροστά μας, είναι το 288 Lifehouse. Και αυτό το παλιό κτίριο μπροστά μας πρέπει να είναι λογικά κάποιο ξενοδοχείο, για ξενοδοχείο μου κάνει. Είναι χαρακτηριστικό εδώ της αρχιτεκτονικής της περιοχής και μια αντιφατική περιοχή πάρα πολύ. Ας πούμε τώρα βλέπουμε πάλι ένα παλιό κτίριο με καμάρες, πάρα πολύ όμορφο όμως, δίπλα στον ουρανοξύστη, στο μολ. Αυτά. Ωραίες οι κυριακάτικες βολτίτσες της Σαγκάη. Και φυσικά αυτό το πανέμορφο κτίριο με τις καμάρες δεν είναι άλλο από το hotel Massenet, ένα πολύ ακριβό χλιδάτο ξενοδοχείο της Σαγκάη, το οποίο έχει διατηρήσει αυτό το στυλ της αποικιακής, ας πούμε, αρχιτεκτονικής. Και τώρα είναι η ώρα για το Fujin Park, ένα πολύ όμορφο γνωστό πάρκο. Fujin Park, παιδιά, είναι ένα πάρκο γαλλικού στυλ και εγκαινιάστηκε το 1909 στην πόλη. Η αρχική ονομασία του πάρκου ήταν Park Goose, αλλά μετά άλλαξε όνομα και έγινε Fujin Park. Έφτασα στο κεντρικότερο σημείο του πάρκου, το οποίο θυμίζει παράδεισο πραγματικά, με αυτά τα νούφαρα, τα οποία ξέρετε ήδη πόσο πολύ τα αγαπώ. Δώστε μου νούφαρα και πάρτε μου την ψυχή. Λοιπόν, και είναι μαζεμένοι εδώ όλοι οι ηλικιωμένοι κατά κύριο λόγο και παίζουν αυτά τα παιχνίδια, όχι εδώ παπάς, εκεί παπάς που είχα πει παλιότερα, κάτι άλλα παιχνίδια που δεν τα ξέρω και είναι κάπως έτσι, κράτατας, τέλεια. Το Fujin Park πραγματικά θυμίζει γαλλικού τύπου πάρκο με αυτά τα υπέροχα λουλούδια και τα κτίρια από πίσω και αυτές τις δετροφυτεμένες σειρές που βρίσκονται δεξιά και αριστερά και από πίσω σου δίνουν μια ψευδέστηση γαλλικού κήπου, οπότε είναι πάρα πολύ ωραία. Τώρα φαίνομαι. Κλαίω, ακούστε αυτή τη μουσική. Σαν κατσαρίδα το χορεύεται αυτό. Κατσαρίδα που κουτσέζει. Α, σαν σερτάκι.
δώσ' το, παπαρίζω, my number one. Μιλάμε για προχωρημένο χορευτικό. Πήγε να τη σηκώσει στα πλάγια. Είναι η μουσική της Κατσαρίδας. Έτσι βγαίνει η Κατσαρίδα από το μπάνιο. Βγαίνει η Κατσαρίδα από το μπάνιο να εξερευνήσει το σπίτι. Κατσαρίδα. Φρότατος, πάτατος. Πάτατος σιγά καλέ, θα πέσετε. Και αυτό μου άρεσε ο ρυθμός, έτσι λίγο είναι τσαλαπετινιάρικος. Τσαλαπετινιάρικος. Α, ωραίο αυτό. Αυτό το χοροπηδιχτό μου άρεσε. Και τώρα βρισκόμαστε σε ένα μολ στην περιοχή Σιντιάντι, γραμμή του μετρό 10, στάση του μετρό Σιντιάντι, και έχει αυτό το πολύχρωμο πάντα και λέει ας πούμε Amazing Panda, τα πάντα ζουν στην Κίνα, γνωστό αυτό. Shanghai Fashion Zoo, fashion is part of life. Συμφωνείτε? Τώρα, σε αυτή τη γειτονίτσα με τα κόκκινα του βλάκια υπάρχει το μνημείο της κορεάτικης, λέει, κυβέρνησης του κτίριου που στέγασε την κορεάτικη κυβέρνηση. Έχει πάρα πολύ κόσμο, οπότε είπα να μπω μέσα κι εγώ να το δω κι αυτό. Μπήκαμε στο κτίριο, βλέπουμε τώρα την κουζίνα. Εδώ είναι τα γραφεία. Και οι κρεβατοκάμαρες. Δεν επιτρεπόταν ούτε η βιντεοσκόπηση ούτε η φωτογράφηση. Ένας κύριος που με είδε μέσα που τραβούσα μου την είπε. Εντάξει, αυτά είναι κυβερνητικά μυστικά, είναι λίγο πολιτικά ζητήματα, δεν είναι απλό μουσείο. Το 1919, παιδιά, συστάθηκε η κορεάτικη κυβέρνηση εδώ πέρα στη Σαγκάη, ώστε να ελέγξει την Ιαπωνέζικη εισβολή στην Κορέα και να αντιταχθεί ενάντια σε αυτή. Μερικές δεκαετίες αργότερα, το 1940, η Κορέα κήρυξε πόλεμο ενάντια στην Ιαπωνία και στη Γερμανία. Και τώρα βγήκαμε σε αυτό το πολύ όμορφο παρκάκι, το οποίο λέγεται Taiping Xiao, και πάμε να το εξερευνήσουμε και αυτό. Και μετά από αυτό λογικά θα γυρίσω σπίτι, γιατί τα πόδια μου ήδη αρχίζουν και πονάνε. Μια πολύ ευχάριστη έκπληξη είναι αυτό το πάρκο, γιατί εκεί που περπατάς μέσα στα δάση βλέπεις τρώτο μπροστά σου, στο κέντρο της πόλης, αυτό το τεράστιο συντριβάνι, το οποίο είναι σαν μια μικρή τεχνητή λίμνη. Απίστευτο. Τέλειο. Επειδή λοιπόν η Σαγκάη είναι μια τεράστια πόλη με χιλιάδες πράγματα να δεις στο κέντρο της, από πάρκα, καταστήματα, όμορφες γειτονιές, παραδοσιακές, καινούργιες, ουρανοξύστες, θα σας συμβούλευα να κάνετε αυτό το πράγμα, να έχετε ένα χάρτη στο χέρι σας, διότι εγώ είμαι και παραδοσιακός τύπος traditional, με τους χάρτες ακόμα κυκλοφορώ, και να πηγαίνετε με τα πόδια, αν έχετε χρόνο, να εξερευνείτε έτσι την πόλη, μην κουράζετε πολύ το μυαλό σας, πώς να πάτε σε κάποια μεμονωμένα πράγματα στο κέντρο, όπου θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ, γιατί είναι τεράστια η πόλη και χαοτική, θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ να βρείτε τα μεμονωμένα αξιοθέατα. Επόμενη και τελευταία, η Kipi Huai Hai. Για πάμε να δούμε. Εδώ μπορεί κανείς να κάνει γυμναστική, να διαβάσει ή ακόμα και να παίξει παιχνίδια στην τράπουλα, όπως κάνουν αυτοί οι ηλικιωμένοι εκεί πίσω. Τι ωραία που και λαϊδάνε τα πουλάκια, αλλά για ποιο λόγο τα έχουν στα κλουβιά εδώ μέσα, δεν μπορώ να καταλάβω. Με την εντυπωσιακή λεωφόρο Huai Hai θα σας αφήσω, παιδιά, που ακόμα δεν έχω αξιωθεί να την περπατήσω ολόκληρη. Θέλω μια μέρα να έρθω να την αφιερώσω στο να περπατήσω αυτή την τεράστια λεωφόρο, διότι είναι γεμάτη με πολύ περίεργα κτίρια, malls κτλ. Hello! Hi! Και είναι ενδιαφέρουσα περιοχή. Τώρα θα πάω με τα πόδια προς το People Square που βρίσκεται κατά κήθε, για να πάρω τη γραμμή 2 του μετρό και να επιστρέψω σπίτι. Huai Hai. Πλησιάζουμε στο People's Square για να πάρουμε τη γραμμή του μετρό 2 για το σπίτι μας, για την Pudong. Και αυτό το κτίριο μπροστά μας είναι το Jinyan Hotel Classic. Πάρα πολύ ωραίο κτίριο.
Φορώντανε στρατές και αχώρες, μπαλκόνια και σοκάκια. Μέσω μαγάνι χώρας και μούρια στα μαλάκια. Φορώντανε στρατές και αχώρες, μπαλκόνια